Ιδιαίτερα, έλα μέσα. Με καλέσατε, κύριε Δράκουλα. Σε κάλεσε ιδιαίτερα, πέρνα, κάθισε. Γιατί κλαις, αγαπημένη μου, ιδιαίτερα? Από τύψη που σας έφαγα τον κόμενο. Μην κλαις, αγαπημένη μου, ιδιαίτερα. Ήτανε της μοίρας γραμμένο ο ρομαντικός ποιητής Φρίξος να τα φτιάξει μαζί σου. Έτσι το ήθελε το Κισμέτη. Να αγαπήσουμε και δυο τον άντρα και να τον πάρεις εσύ. Πάρ' τον λοιπόν ιδιαίτερα. Χάρισμά σου στα μούτρα τα δικά σου. Σας ευχαριστώ, κυρία Δράκουλα, είσαστε τόσο καλός άνθρωπος. Όμως παρότι έρχεται μαζί μου, ο ρομαντικός ποιητής Φρίξος αγαπάει ακόμα εσάς. Φυσικά, αφού εγώ είμαι η πρωταγωνίστρια. Όμως δεν μπόρεσα να τον κρατήσω, αγαπημένη μου, ιδιαίτερα γιατί είμαι εισαγγελεύς εφετών. Δεν θέλω να σε πληγώσω, αγαπημένη μου, ιδιαίτερα, αλλά πρέπει να σου το πω. Ο ρομαντικός ποιητής Φρίξος κάποια μέρα θα γυρίσει σε μένα. Το ξέρω, γιατί είσαστε τόσο καλός άνθρωπος, κυρία Δράκουλα. Είμαι που να μην έσωνα. Συχίστηκα τώρα, φεύγω. Πάω στον άντρα μου. Αχ, Κίτσο! Βάνα! Αχ, Κίτσο! Αχ, Κίτσο! Κίτσο! Μύρνα! Πάλι στην αγκαλιά της σατανικής ερωμένης Βάνα σε βρίσκω. Κυρία Δράκουλα, να σας εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσεις? Ξεπεριμαζεύσαμε στην επιχείρηση του Πάμπλου του συζύγου μου και πας να τον ξελογιάσεις. Απολύεσαι, εγίνεο. Πολύ καλά. Να απολυθώ. Εσένα όμως θα σε καταστρέψω μια μέρα. Θα σου έλεγα τι να μου κάνεις, αλλά έχει χάρη που είμαι μια εισαγγελεύση εφετών. Δηλητηρίασες το γάμο μας, Κίτσο. Εσύ δεν το δηλητηρίασες, νομίζεις? Που δόθηκε σε αυτό τον νεαρό ποιητή, σε αυτό το παιδαρέλι. Μπορεί να είναι παιδαρέλι, Κίτσο, αλλά έχει μια μεγάλη καρδιά. Και αυτή την καρδιά εγώ την αγάπησα. Και του δόθηκες κατ' επανάληψη. Με προσβάλλεις, με ξεφτελίζεις. Με πατάς κάτω για μια στιγμή αδυναμίας. Δεν σε λυπάμαι, Μύρνα. Η καρδιά μου είναι από σίδερο πλέον. Ξέρεις γιατί έπεσα στην αγκαλιά της σατανικής Βάνας, Ξέρεις? Γιατί? Γιατί πληγώθηκε ο ανδρικός μου εγωισμός μετά από αυτό που έκανες. Ξέρεις τι σημαίνει να διαβάζω κάθε μέρα σε εφημερίδες? Ότι η γυναίκα μου, η εισαγγελεύς εφετών, Μύρνα Δράκουλα, πήγε και σκύλο πάρος πάντων. Ας μην πω τι έκανε. Θεέ μου, σε τι κόλαση ζω. Καλημέρα, Μήτρο Δράκουλα. Πώς από εδώ, σατανική Βάνα? Έχουμε να πούμε πολλά εμείς οι δυο, Μήτρο Δράκουλα. Τι έχω να πω εγώ με την ερωμένη του Πάμπλου, του αδερφού μου? Ξέρω τι αβύσσαλαιο μίσο σε δέρνει για τον αδερφό σου. Σαν πως εγώ δεν ξέρω. Δύο φιλοδοξίες έχω στη ζωή μου. Να γίνω πρωθυπουργός και να δω τον αδερφό μου Κίτσο Δράκουλα με ένα κασετόφωνο να ζητιανεύει στις σκάλες της Ομόνιας. Γι' αυτό μ' αρέσεις. Θα σου δοθώ, Εδώ, μέσα στο γραφείο. Εδώ και τώρα. Για να καταστρέψουμε μαζί τον Πάμπλου, το αδερφό σου, που πρόλιγου με απέλησε. Και να σε καμαρώσω μια μέρα στο μπαλκόνι πρωθυπουργό και εγώ από δίπλα να σου κρατάω τα μπόσικα. Τι μου κάνεις, σατανική Βάνα? Πρωθυπουργό σε κάνω, μάνα μου. Είσαι ο πρωθυπουργός. Είμαι. Είσαι ο πρωθυπουργός. Είμαι. Αχ, Μήτρο. Μα τι μανία σε έπιασε έτσι ξαφνικά? Μητρομανία. Φεγγάρα αγαπάει χόχο. Φεγγάρα μαμά χόχο παιδί. Κακοί άνθρωποι πάρουνε χόχο. Νάνι χόχο, νάνι. Ματάκια δεν έχω καλέ. Από τότε που έσκασε η βόμβα Μολότοφ στα μούτρα μου, βυθίστηκα στα μαύρα σκοτάδια. Γκαβούλιακας! Πρόσεξε το Σίμω, θα πέσει, πρόσεξε! Προσέχω, φεγγάρο, προσέχω. Έπεσε το Σίμω. Πονάει, Σίμω, πονάει? Όχι, φεγγάρο, δεν πονάει τόσο το σώμα μου, όσο η ψυχή μου
όταν ξέρω ότι ξεπουλιέται η γλυκιά πατρίδα μας στο παζάρι των πολυεθνικών. Τι είναι πολυεθνικών? Τι να σου εξηγήσω τώρα και σένα, σαν πως θα καταλάβεις αφού είσαι βλαμμένο. Φεγγάρο πάει άσυλο. Έπεσε κανείς! Ένα μπουμπ άκουσα. Όχι καλές μου καμαριέρες. Φεγγάρο πάει άσυλο. Σκάσα και συμπλαμένο να μας μιλήσει ο κύριος Σίμος. Πείτε μας, κύριε Σίμω. Δεν είναι τίποτα, Ροδούλα. Γυρίστε ήσυχες στις ταπεινές δουλειές σας. Φεγγάρο όχι πάει άσυλο. Σκάσε πια κι εσύ, βλαμμένο ή βλαμμένο. Αμάν πια Παναγιά μου, κουτσίγκαβοι, στο σπίτι του Δράκουλα μαζευτήκανε. Αχ, τι δυστυχισμένη ζωή περνάνε αυτοί οι πλούσιοι. Έχουν λεφτά, αλλά έχουν και βάσανα. Ενώ εμείς οι φτωχοί χαρά σε Ευαγγέλια. Εγώ δεν έχω βρακή να βάλω και είμαι μέσα στην καλή χαρά. Τι να πω όμως κι εγώ, που είμαι και φτωχιά και θλιμμένη. Γιατί Ροδούλα είσαι θλιμμένη? Δεν ξέρω Κατινίτσα τι μου συμβαίνει τελευταία. Και συν της άλλης έχω και καθυστέρηση. Λες να είμαι έγκυος? Σε γιατρό πήγες? Όχι, φοβάμαι να πάω αφού ξέρεις ποιανού είναι το παιδί. Του κυπουρού? Όχι. Του σοφέρ? Ούτε. Του μάγειρα? Κατινίτσα, έχεις τζαζέψει τελείως? Δεν ξέρεις ότι τα έχω με τον διάσημο σκηνοθέτη Τόγκα? Τον αραβωνιαστικό της αφεντικίνας μας, της πασίγνωστης ηθοποιού Τάνιας Δράκουλα. Ναι. Σε κλαίω, καημένη μου. Άμα το μάθει η κυρία Τάνια, θα λυσιάξει, θα φάει τα πόδια της. Άγιε μου Φανούριε, φανέρωσε μανούλα Φεγγάρος. Φεγγάρο, ανάψει λαμπάδα, είσαι με μπόη της. Φεγγάρο δεν έχει μανούλα, δεν έχει πατερούλι, δεν έχει γιαγιάκα, δεν έχει παππούλι, δεν έχει θεία, δεν έχει κουνιάδα, δεν έχει... Ήρθε το Μύρνα. Τι ρωτάς κι εσύ, δεν με βλέπεις ότι ήρθα? Μύρνα έχει νεύρα. Χριστέ μου, δεν μου φτάνει ο πόνος μου, έχω και το βλαμμένο να με πρίζει. Μύρνα, πάνε το Φεγγάρο άσυλο. Μακάρι Παναγία μου να ησυχάσουμε. Μύρνα τέλει πάνε το Φεγγάρο άσυλο. Όχι καλέ, είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Μύρνα! Ντάνι! Μωρό μου καλησπέρα. Σας σκεφτόμουν όλη μέρα. Θεέ μου, ο ψυχίατρος Ντένις, ο γιος του άντρα μου. Με θέλει και αυτός, αλλά δεν του κάθουμε. Πρώτα απ' όλα γιατί δεν προλαβαίνω. 1000 κομμάτια να γίνω πια. Μύρνα. Καλά, λέω το όνομά σου και λιώνω, Αν δεν μου δοθείς, θα σκοτωθώ. Δεν μπορώ, καλέ, είμαι μητριά σου. Ναι, αλλά είσαι και γυναίκα όμως. Τι είναι το γυναίκα? Σκάσε βλαμμένο. Ντένι, είμαι η γυναίκα του πατέρα σου. Ναι. Όμως είσαι και πανέμορφη. Καταραμένη ομορφιά. Μύρνα, σε θέλω. Σε χρειάζομαι. Το κορμί μου, το κρεβάτι μου είναι μια κόλαση. Το κορμί μου καίει για σένα. Καίει πολύ. 38 και 8, 38 και 9 ανάλογα. Χτυπιέμαι σαν το κολλασμένο στο στρώμα. Αν ανκουφίσει δεν βρίσκω. Και δεν μου λες? Εμένα σκέφτεσαι? Εσένα. Και σε τι κατάσταση με σκέφτεσαι? Είσαι γυμνή. Ολόγυμνη. Ολόγυμνη. Όχι. Έχεις και ένα πέπλο. Και πέπλο. Και το σώμα μου καίει. Φλέγεται. Και αν δεν μου λες, εσύ πώς και μάσαι, γυμνός ή με πιτζάμες? Είμαι ολόγυμνος και σε περιμένω. Αναχαθείς, με κόλασες! Μύρνα, αφού με θέλεις, γιατί το παραδέχεσαι? Γιατί είμαι εισαγγελέας εφετών γι' αυτό. Καλά. Αυτό που είπες με σκότωσε. Θεέ μου, μέλη έχω πια και τραβάω τα τεκνά. Τι είναι τεκνά? Σκάσετε συμπλαμένο! Και τώρα θα σου πω κάτι που θα σε χαροποιήσει, σατανική Βάνα. Τι συμβαίνει, πες μου? Το βλέπεις αυτό το φάκελο? Είναι γεμάτος ντοκουμέντα που άμα δημοσιευτούν θα τινάξουν στον αέρα τον μπάμπλου του αδερφό μου Κίτσο Δράκουλα. Τι έχει μέσα ο φάκελος, λέγε? Της Παναγιάς τα μάτια έχει. Ό,τι αδικήματα έχει κάνει αυτός ο σάπιος και αιμοσταγής άνθρωπος του πλούτου. Τι έχει κάνει, πες μου, να το τσακίσουμε? Κλοπές, δωροδοκίες πολιτικών, λαδώματα, υποκλοπές τηλεφωνημάτων.
Λαθρεμπόριο όπλων. Πες μου κι άλλα. Μέχρι και φόνους. Θα το τσακίσουμε. Πρόσεξε όμως, μη σου ξεφύγει σε κανένα ότι κρατάμε στα χέρια μας αυτό το φάκελο. Για ποιο με πέρασες, ξέρω εγώ. Έλα τώρα. Έλα να σου δοθώ, έλα. Βάνα. Πρωθυπουργέ μου. Βάνα. Είσαι ο πρωθυπουργός μου. Ζήτω ο Μήτρος Δράκουλας. Βάνα. Ζήτω η Ελλάς, ζήτω το έθνος. Πού πας, σατανική Βάνα? Γιατί τρέχεις? Έλα να σου δώσω αυτό το φάκελο και να σου δοθώ. Και τι έχει μέσα αυτός ο φάκελος? Όλα τα στοιχεία που έχει μαζέψει ο αδερφός σου για να σε καταστρέψει. Αλλά εγώ του τον πήρα αμέσως και τον έφερα σε σένα. Μα καλά. Τώρα εσύ δεν είσαι ερωμένη του αδερφού μου? Έλα μου ντε. Αυτό το σενάριο θα με σχιζοφρενιάσει εμένα. Πότε με τον ένα, πότε με τον άλλον. Πότε μητρομανής, πότε κιτσομανής. Καλά. Δώσε μου το φάκελο. Πρώτα θα πάρεις εμένα και ύστερα το φάκελο. Τόσες ώρες διαβάζεις, καημένη Ροδούλα, θα κουραστείς. Αφού ξέρεις ότι εκτός από υπηρέτρια σπουδάζω και ιατρική. Για να γίνω αύριο μια γιατρίνα, ένας χρήσιμος άνθρωπος στην κοινωνία. Καλά κάνεις. Ό,τι μαθαίνει κανείς χρήσιμο είναι. Ποιο κεφάλαιο της ιατρικής μελετάς τώρα? Το πέος. Και ισανότερα. Είναι πολύ δύσκολο κεφάλαιο και αύριο έχω προφορικές εξετάσεις. Σύρμα, έρχεται ο Γκαβός. Εδώ είστε καλές μου υπηρέτριες. Τι θέλεις, τυφλέ? Θέλει να σας μιλήσει η μητριά μου η Μύρνα. Είναι αλήθεια αυτά που ακούω, Ροδούλα? Ναι, καλέ Μύρνα. Τα έχει με τον αραβωνιάρη μου, το σκηνοθέτη Τόγκα. Πες μου λοιπόν πώς μπορώ να ανεχτώ εγώ, μια διάσημη στάρ της τηλεόρασης, να μου τρώει τον κόμενο η Δούλα. Γιατί εμείς οι δούλες δεν έχουμε ψυχή? Να τα χέσω τα πλούτη σου και την ομορφιά σου, άμα είσαι μια ιστερικιά. Ακούς Μύρνα, ακούς πως με λένε οι δούλες μου. Απολυσέτες, απολυσέτες και τις δυο. Θεέ μου, έξαλλη έγινε. Πώς θα πάει αύριο το πρωί στο γύρισμα? Διώχτες! Απολύεστε. Ούστα από εδώ μέσα. Τι σκληρές που είστε με το λαουντζίκο. Κοίταξε να δεις, Σίμω. Είμαι πολύ σοσιαλίστρια, αλλά άμα μου φάνε τον κόμενο, γίνομαι σκύλα και τον κάνω. Μύρνα! Τι είναι και εσύ καλέ? Μύρνα, μη διώξεις το Ροδούλα. Ροδούλα αγαπάει φεγγάρο. Άμα φύγει Ροδούλα, κλαίει φεγγάρο. Χαίστηκα κι εγώ. Ροδούλα καλό κορίτσι. Λέει παραμύθια φεγγάρο. Φεγγάρο, αν ξαναμιλήσεις θα πάω στο άσυλο. Άσυλο. Ναι. Τότε φεγγάρο κάνει του μπεκί ψιλοκομμένο. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις. Άκουσες, Ροδούλα. Έχεις απολυθεί. Τα μπογαλάκια σου και δρόμο από το αρφωτικό μας. Φεύγω γιατί είμαι περήφανη. Μην την απολύετε. Και γιατί παρακαλώ? Μήπως είναι και αυτή η ερωμένη σου σαν τη σατανική Βάνα? Είναι κόρη μου. Κόρη σου. Θεέ μου, πόσα μούλικα θα φορτωθώ. Τι είναι κόρη? Σταμάτα κι εσύ, τι είναι τούτο, τι είναι εκείνο. Φεγγάρο, αν ξαναμιλήσεις, άσυλο. Μύρνα, κακό άνθρωπο. Κακά στα μούτρα σου. Είμαι η κόρη του Δράκουλα. Παπά! Παιδί μου! Αχ, είμαι κι εγώ της οικογένειας Δράκουλα. Σαν όνειρο μου φαίνεται. Μπράβο, Ροδούλα μου. Πόσο χαίρομαι να ξέρεις. Σκάσε Δούλα. Τώρα είμαι μια Δράκουλα και δεν σου επιτρέπω να μου μιλάς στον ελληνικό. Συγγνώμη, γιατί εγώ θα τρελαθώ. Αυτήν, με ποιαν την έκανες? Μακάρι να ξέρε. Πόση διαφθορά κρύβουν τα σπίτια των πλουσίων. Καλά θα κάνει λαθρεμπόριο ουρανίου, το εξάγαμε σε μάραν εσένα. Λαθρεμπόριο ουρανίου. Ώστε έτσι, Λαθρεμπόριο ουρανίου. Α, το χαζό μίλησε. Ψηλά τα χέρια. Δεν είμαι η Φεγγάρο. Είμαι η κατάσκοπος της CIA, Ντέζι Μαλόν, και ψάχνω για το ουράνιο. Δράκουλα, ήρθε η ώρα να πληρώσεις. Πού είναι το ουράνιο? Κάτω το πιστόλι σου, Ντέζι Μαλόν. Κι εγώ δεν είμαι η Κατινίτσα, είμαι η κατάσκοπος της ΚΑΚΕΜΠΕ, Τατιάνα Μπακλάνοβα. Εγώ θα πάρω το ουράνιο. Ναι, αλλά δεν υπάρχει πια ΚΑΚΕΜΠΕ. Χαίστηκα. Εγώ είμαι η κατάσκοπος. Λοιπόν, που κρύβεις το ουράνιο? Θεέ μου, όλες οι μυστικές υπηρεσίες στο σπίτι μου πλακώσανε. Λοιπόν,